Λοιπόν, σήμερα είναι 23 Αυγούστου του 2014. Είμαστε όλοι στο Πορτοχέλι, στη Βίλα Μποργέζε, και γιορτάζουμε βασικά τα γενέθλια του Γιάννη, που κλείνει σήμερα τα... Πόσα κλείνει σήμερα, Γιάννη? 41. Ο Γιάννης λοιπόν σήμερα κλείνει τα 41. Εδώ είμαστε με το Σίμω. Είμαστε με το Σίμω. Κάτσε, χαλάς την ταινία έτσι. Είμαστε με το Σίμω εδώ και πρόκειται να γυρίσουμε ένα πολύ ωραίο βίντεο, το οποίο το έχουμε προγραμματίσει από χτες το βράδυ. Ο Σίμος είναι ο σκηνοθέτης, εγώ είμαι ο περατέρ, και εν τη αυτή περιπτώσει θα προσπαθήσουμε να σας δείξουμε εδώ πέρα το τι ακριβώς συμβαίνει. Έτσι, Σίμω? Ο Σίμος λοιπόν θέλω να στήσει το κάθε ηθοποιό εδώ, ούτως ώστε να μπορέσουμε να προβάλλουμε αυτό το οποίο πραγματικά συμβαίνει εδώ. Για πες τίποτα, κύριε σκηνοθέτα, εσύ. Τι θα κάνεις γύρω από την ταινία? Θα φωνάξουμε όλους εδώ για να τους αποθανατήσουμε. Λοιπόν, θα σας πάρουμε, καταρχήν θα πάρουμε ένα πλάνο από το τραπέζι εδώ. Για καλό δικό σου.